Συνεχίζοντας την παρουσίαση για τα μαθηματικά της τρίτης λυκείου και συγκεκριμένα για τους μηγαδικούς αριθμούς, θα περάσουμε να δούμε μερικά παραδείγματα γεωμετρικών τόπων. Η πρώτη άσκησή μας έχει εκφώνηση ότι δίνεται ο μηγαδικός ζ ίσον με λάμδα συν 2 συν 3 μείον 2 λάμδα επί ι, όπου λάμδα οποιοσδήποτε πραγματικός αριθμός, και ζητάει να βρούμε το γεωμετρικό τόπο των εικόνων του μηγαδικού ζ. Είναι μια κλασική άσκηση όπου πρέπει να κάνουμε απαλυφή της παραμέτρου λάμδα. Γι' αυτό το λόγο ονομάζουμε το λάμδα συν 2 ίσο με χ και το 3 μείον 2 λάμδα ίσο με ψ. Εδώ να πω ότι εφόσον ο λάμδα μπορεί να είναι οποιοσδήποτε πραγματικός αριθμός, άρα και ο χ μπορεί να πάρει όλες τις τιμές μέσα από το σύνολο των πραγματικών αριθμών. Λύνουμε και τις δύο σχέσεις ως προς λάμδα. Άρα έχουμε λάμδα ίσο με χ μείον 2 και λάμδα ισούται με 3 μείον ψ δεύτερα. Επειδή έχουμε τα πρώτα μέλη τους ίσα, άρα και τα δεύτερα μέλη τους θα είναι ίσα. Επομένως, 3 μείον ψ δεύτερα ισούται με χ μείον 2. Δηλαδή, ψ ίσο με 2 χ μείον 7 αν εκτελέσουμε τις πράξεις μας, όπου χ μπορεί να είναι οποιοσδήποτε πραγματικός αριθμός. Άρα λοιπόν, ο γεωμετρικός τόπος των εικόνων του ζ είναι η ευθεία με εξίσωση ψ ίσο με 2 χ μείον 7. Στο επόμενο παράδειγμα δίνεται ο μηγαδικός z ίσον 3 ημίτονο θ συν 2 ι συν ημίτονο θ, όπου θ ανήκει στο κλειστό 0 ανοιχτό 2π, και ζητάει να βρούμε το γεωμετρικό τόπο των εικόνων του μηγαδικού ζ. Εδώ δηλαδή πρέπει να κάνουμε απαλυφή του θ. Έχουμε λοιπόν έστω χ ίσο με 3 ημίτονο θ και ψ ίσο με 2 συν ημίτονο θ. Λύνοντας και τις δύο ως προς ημίτονο και συνημίτονο αντίστοιχα, θα έχουμε ημίτονο θ ίσο με χ τρίτα και συνημίτονο θ ίσο με ψ δεύτερα. Ο τρόπος με τον οποίο μπορούμε να κάνουμε απαλυφή της παραμέτρου θ είναι να χρησιμοποιήσουμε τη βασική τριγωνομετρική ταυτότητα. Δηλαδή έχουμε ημίτονο τετράγωνο θ συν συνημίτονο τετράγωνο θ είναι ίσο με 1, επομένως χ τετράγωνο ένατα και ψ τετράγωνο τέταρτα ίσο με 1. Άρα λοιπόν, ο γεωμετρικός τόπος είναι η έλλειψη με εξίσωση χ τετράγωνο ένατα και ψ τετράγωνο τέταρτα ίσο με 1. Η οποία έλλειψη έχει εστίες τα σημεία μείον ρίζα 5,0 και ρίζα 5,0, άκρα του μεγάλου άξονα το μείον 3,0 και το 3,0 και άκρα του μικρού άξονα το μείον 2,0 και το 0,2 και το 0,2. Στην τρίτη άσκηση δίνεται ο μηγαδικός z ίσο με μείον 1 συν συνημίτονο θ συν ι, πάλι θ ανήκει στο κλειστό 0 ανοιχτό 2π, και ζητάει να βρούμε το γεωμετρικό τόπο των εικόνων του ζ. Όπως και πριν, έστω χ ίσο με μείον 1 συν συνημίτονο θ και ψ ίσο με 1. Για τα σημεία λοιπόν μ χ, ψ, όπου είναι οι εικόνες του μηγαδικού ζ, ισχύει ότι το ψ ίσο με 1, άρα ανήκουν στην ευθεία ψ ίσο με 1, αλλά επιπλέον, εφόσον το συνημίτονο παίρνει τιμές στο κλειστό διάστημα μείον 1,1, τότε το μείον 1 συν συνημίτονο θ, που είναι για το χ, θα παίρνει όλες τις τιμές στο διάστημα μείον 2,0. Άρα λοιπόν, ο γεωμετρικός τόπος είναι το ευθύγραμμο τμήμα αβ που έχει ως άκρα τα σημεία α με συντεταγμένες μείον 2,1 και β με συντεταγμένες 0,1. Δίνεται ο μηγαδικός W ισούται με Z συν 3 προς Z μείον 2 ι, με Z βέβαια διάφορο του 2 ι. Θέλει να βρούμε το γεωμετρικό τόπο των εικόνων του Z αν ο W είναι πραγματικός. Έστω Z ίσον χ και ψ ι. Από τη στιγμή που Z διάφορο του 2 ι πάει να πει ότι το ζεύγος χ, ψ είναι διαφορετικό από το 0,2. Έχουμε, κάνοντας αντικατάσταση στη δοσμένη σχέση, ότι και εκτελώντας τις πράξεις,
ότι ο W είναι ίσος με χ τετράγωνο συν ψ τετράγωνο συν 3χ μείον 2ψ προς χ τετράγωνο συν ψ πλην 2 και όλο στο τετράγωνο, αυτό το πραγματικό του μέρος, συν ΙΠ, το φανταστικό του μέρος που είναι 2χ μείον 3ψ συν 6 προς χ τετράγωνο συν ψ πλην 2 και όλο στη Δευτέρα. Ο W θα είναι πραγματικός, αν και μόνο αν το φανταστικό του μέρος είναι ίσο με το 0, δηλαδή 2χ μείον 3ψ συν 6 ίσο με το 0. Επομένως, ο γεωμετρικός τόπος των εικόνων του μεγαδικού Z είναι η ευθεία που έχει εξίσωση 2χ μείον 3ψ συν 6 ίσο με το 0. Προσοχή όμως, πρέπει οπωσδήποτε να εξαιρέσουμε το σημείο α με 0,2 που ανοίγει σε αυτήν εδώ την ευθεία. Μην ξεχνάμε ότι από περιορισμό έχουμε ότι το χ,ψ δεν μπορεί να είναι ίσο με 0,2.